Γιατί τι λένε μες στη φωλιά. Βάλαμε εδώ, βλέπεις το γατζάκι εκεί πέρα. Βάλαμε ένα εδώ να το κρεμάμε και στη λάμπα. Το γατζάκι. Πού το βάλει. Δεν φαίνεται, άστο μετά το φαγήσει. Βάλαμε και ένα από εκεί να μην συναντιούνται. Να μην βλέπονται για να λαλούν και τα κρέμαμε όπως. Κοίτα πώς πάει, κοίτα, κοίτα. Το λίμο. Για το ρήμα πάει. Πάει να ταΐσει τα πουλιά. Σκοτίστηκε. Να το βάλει. Πώς τι. Πάει το αυγό. Το πουλί το σήκωσε στον αέρα. Ωραία. Το πουλί τζίμπησε. Έπιασε και το πουλί μας. Έπιασε και το πουλί. Ντουπ και έπεσε κάτω το πουλί. Ναι, το δες. Ναι. Τι από εκεί, ρε. Ζημιάρι. Βλάκα. Θα κάνουμε πώς και. Έλβης τώρα το πλάι. Δεν μπορεί να φάει. Θα κάνουμε πώς και τι να τα βγάλουμε και στα πας εκεί να τα τσιμπάς. Φύγε. Την πέταξε, Έτσι πετάει τώρα τελευταία. Κάτι ρουκέτες. Ωραία. Έκανε και ήχο. Πουλάκι. Το πέταξε. Όχι ζω. Όχι, δεν θες. Χαλάει. Χαλάει, Δεν σε το πιο κοντά. Κάτσε, δε. Θα βγάλουμε όξο. Να Όχι, μπορείς ρε. να πηγαίνεις πιο κοντά. Δεν θέλω να πάω από πάνω της γιατί θα το τρομάξω. Το πολύ πολύ να τις βάλουμε χώρισμα για λίγο. Να μην πηγαίνει 2 λεπτά να τραβήξουμε βίντεο. Να τη Πήγαινε χωρίσουμε. ακόμα. Πήγαινε. Θέλεις να το χτύπησε. Για πάρε. Τι είναι, Ήταν ελάσχο. Καλά, σίγουρα. Το κόκαλα έχει. Να τη χωρίσουμε λίγο, να τη βάλουμε όξο. Ό,τι θέλετε, δεν ξέρω. Να μπορείς να μπορείς να τραβήξεις. Να έχεις και καλύτερο φως, να βγάλουμε όξο. Στον ήλιο. Έχει καλή. Ναι, γιατί εκεί πέρα όσο να είναι. Είναι high definition. Μωρέ, εγώ λέω για εκεί πέρα που ήταν σκοτεινά.